πίτσα. Άμα ήξερε ο κόσμος πραγματικά που έχουν στήσει όλους αυτούς τους λαθρομετανάστες, σε ποια σημεία τους έχουν στήσει στην Ελλάδα, γιατί όλα αυτά είναι στα δύο. Πολύ καραμπόλα του Πάσερ Γκρέμπα. Πολύ καραμπόλα, πολύ σπόντα. Πολύ σπόντα από εδώ, σπόντα από εκεί, σπόντα. Δεν μπορώ να σε συλλάβω. Πήγαμε στον Πέτσα, από τον Πέτσα πήγαμε στη μέθοδο του Λόξιγκα. Λοιπόν, αλλά αυτό... η μέθοδο του Λόξιγκα μ' άρεσε, αυτό είναι μια αλήθεια. Πήγαμε στο, στον Ευαγγελάτο, πήγαμε στο. Δεν μπορώ να. Λοιπόν, συλλάβω, κατάλαβε. Είναι ασύλληπτα αυτά που λες. Αυτά εδώ τώρα που λες, που βλέπεις, υπάρχει κάποιος στον Ιλουμινάτη, άμα δεν δεις, είναι όλες παιχνίδι το 1900, που είχε ολοκληρωθεί το 1999, είχε ξεκινήσει το 1982. Το 1989 ολοκληρώθηκε και βγαίνουν μία-μία. Ποιο να καταλάβω. Μία-μία. Οι κάρτες των Ιλουμινάτη. Τις κάρτες των Ιλουμινάτη τις ναι. Βγάλαν το 92 και το 99 τις ολοκληρώσαν. Ναι, τις ολοκληρώσαν. Το παιχνίδι ολοκληρώθηκε σαν να παίζετε. Δηλαδή το έχουν ολοκληρώσει και το βγάλανε στο φουλ. Από το 2001 και μετά έχει ξεκινήσει και... Τι είναι αυτές και... οι κάρτες. Αυτές και καλά τις κάρτες, επειδή μου τις έβγαλε ένας ο οποίος βγάζει παιχνίδια, έτσι τέτοιου είδους. Και πολλοί λένε, παιδί μου, ότι για να βγουν αυτές οι κάρτες ή κάποιος ήταν χρονοταξιδιώτης, δηλαδή γύρισε από τον μπροστά. Από το 92 μέχρι το 99. Από το 82 ήταν ασπρόμαυρες. Ήταν ασπρόμαυρες. Και όσο πάει, συμπληρωνόντουσαν. Δηλαδή στην αρχή βγήκαν 10 κάρτες, μετά βγήκαν τέτοιο και έχουν βγει τώρα 256 κάρτες. Ναι, τι είναι αυτές οι κάρτες. Παιχνίδι είναι, σαν το Μονόπολι, σαν τη Μονόπολη. Παιχνίδι είναι, επιτραπέζιο παιχνίδι. Είναι. Που όμως έχει προβλέψει το μέλλον. Δηλαδή υπήρχε κάρτα με τους Δήμους Πύργους. Υπήρχε κάρτα με το σεισμό που έγινε στο Τόκιο. Υπάρχει κάρτα με καραντίνα. Υπάρχει κάρτα με τον ιό. Τώρα η καταλάβες. Επόμενη κάρτα τι λέει. Ή στην κάρτα της καραντίνας. Υπάρχει κάρτα που, με την αστυνομική βία. Υπάρχει κάρτα. Υπάρχουν πολλές κάρτες, παιδί μου, οι οποίες αυτές άμα τις συνδέσεις μεταξύ τους, καταλαβαίνεις ότι κάποιος ή κάποιος τα σχεδιάζει ή κάποιος ήταν χρονοταξιδιώτης από το μέλλον και έχει δει το μέλλον. Αλλά επειδή αυτά είναι μαλακίες οι χρονοταξιδιώτες, ή κάποιος παίζει, δηλαδή οι Ιλουμινάτοι νομίζω ότι είναι υποφωτισμένοι, δηλαδή είναι μια άνθρωποι σε όλη τη φάση και νομίζω ότι επειδή έχουν φράγκα ότι είναι οι θέοι αυτοί και εμείς είμαστε τα πρόβατα, καταλάβες, και κάνουν το κουμάλο. Αυτά επειδή μου βγαίνουν σιγά σιγά, καταλάβες. Και μετά κάτω του Ιλουμινάτη σου είπα, είναι η Bilderberg και είναι η Μασόνη, είναι μεγάλο το... Είναι πολύ μεγάλο το έργο. Απλά τώρα δεν υπάρχει χρόνο για επεξήγηση, υπάρχει χρόνο για αυτό που ζει. Και αυτό που ζει δεν μπορεί να αλλάξει εύκολα. Δηλαδή τώρα αυτό που λέει ο Χονολουλού για τα τσιπάκια, όντω με ισχύει. Όπως πάει το πάντο, βλέπει, έχουμε βγάλει του δημοσιογράφου και λένε και λένε και λένε και λένε. Δηλαδή τώρα, ποιο είναι ο καθένα που θα σου πει ο νόμο του Ποκράτη κατά. Εγώ προσωπικά, το είπα προ 15 ετίας. Από τις πρώτες εκπομπές που κάναμε στην τηλεόραση, ότι αν με κάνει 48 ώρες πρωθυπουργό, θα απελάσω από τη χώρα πολιτικούς, δημοσιογράφους και Έλληνες διαιτητές. Πιστεύω ότι είναι καλή μίληση. Να απελάσεις και μερικούς Έλληνες προέδρους. Να τους πείσεις το νόμα, δεν υπάρχει μεγαλύτερο. Μάλλον αυτοί είναι που κάνουν κουμάντο. Δηλαδή τώρα όταν κάθεται η γιαγιά και βλέπει τον Ευαγγελάτο και λέει και τα ακούει αυτό ή στο σπίτι άλλη. Και λέει, ξέρεις τι λέει, έχει δίκιο ο Ευαγγελάτος να κυνηγηθούν ποινικά. Κάτσε, φίλε, περίμενε. Άμα εσύ θες να κάνεις το εμβόλιο, κάντο. Άμα κάνεις το εμβόλιο, είσαι καλά. Έτσι δεν είναι. Έγινες καλά και έχεις ανοσία. Οπότε από μένα που δεν θα κάνω το εμβόλιο, δεν θα κολλήσεις. Τι συνέβη εγώ με θέλω να πεθάνω. Πόσο πιο απλό. Χωρίς να έχω ακούσει τι είπε αυτό σου τώρα, έτσι. Χωρίς να έχω ακούσει. Αλλά έτσι όπως λέω, σωστό ακούγεται. Πες μου, παιδί μου. Αυτό είπε, παιδί μου, ότι όχι, δεν καταλαβαίνω και ποιο είναι αυτό και τι αντιεμβολητικά κινήματα. Όχι, λέει, εγώ κάνω αγώνα, λέει, χρόνια λέει, τώρα λέει, για τα εμβόλια, να κυνηγηθούν, λέει, ποινικά. Δηλαδή, ποινικά είναι σαν να κάνει, σαν να σκοτώνει κάποιον. Κάτσε, ρε φίλε, ποιος, και ότι του δίνουμε και 800 ευρώ. Ποιο είσαι, ρε φίλε, και μα θα δίνει. Ποιο είσαι, τι επαγγέλεσαι. Τι είσαι, κατάλαβε. Τα ακούει όμω η γιαγιά εκεί πέρα στην τηλεόραση το πρωί. Τα ακούει το μεσημέρι. Τα ακούει. Τα ακούνε στα σπίτια όλοι αυτοί που είναι φορτωμένοι με λεφτά. Ξύστα, λέει, λαδώστε ναι. Τα σιδηρικά να είναι έτοιμα. Μόνο αυτό ναι, είναι σωστό. Και νομίζουν ότι έχουν δίκιο. Και τι δες αυτό το λέει τηλεόραση. Τι λέει τηλεόραση, Μπουφέ. Πλήση κεφάλους έχει κάνει τηλεόραση.
κλείσει εγκεφάλου και το έχει πάρει χαμπάρι. Και σε λέει ναι, αυτό που δεν κάνει το εμβόλιο πρέπει να τον κυνηγήσουμε ποινικά. Έχουν γαζέψει τελείω. Έχουν γεμίσει σε όλη την Ελλάδα λαθρομετανάστε. Τώρα μισό λεπτό, ρε Κρύπα, να ρωτήσω εγώ κάτι. Για πε. Αν το κάνει όλο ο κόσμο το εμβόλιο. Ναι. Εσύ θα το κάνει ή δεν θα το κάνει. Τι να κάνω εμβόλιο τελώς, είσαι ρε. Δεν κάνω κανένα εμβόλιο. Σιγά μου να κάνω εμβόλιο, είσαι καλά. Αν μου προγράψει ένα χαρτί κάποιο γιατρό ότι δεν θα έχει παρενέργεια, ότι δεν θα πάθω εκείνο, δεν θα πάθω εκείνο, δεν θα πάθω εκείνο, δεν θα πάθω εκείνο. Αλλά αν πάθω, θα του δημεύσω από το αυτόνο, τη μάνα, το σπίτι του, το παιδί των ολονών τη περιουσία, ολονών, ευχαρίστω θα το σκεφτώ και θα το κάνει και αυτό πρώτα μπροστά μου. Θα το κάνουν και όλοι δικοί του μπροστά μου. Και μιλάμε για εμβόλιο κανονικό, όχι για ψυχιακό και μαλακή σου μελέτη. Αλλά επειδή αυτό το πράγμα δεν θα το κάνει ποτέ κανεί, πρώτον και δεύτερον, όχι στον έργο του Ιπποκράτη, ο Ιπποκράτη λέει ότι απαγορεύεται να επιβάλλει το εμβόλιο. Αλλά εγώ εμβόλιο δεν πρόκειται να κάνω, είτε είναι ψηφιακό, είτε είναι κανονικό. Εκτό από το τελευταίο που κάναμε στο στρατό, δεν ξανακάνω εμβόλιο. Κατάλαβε. Ούτε θα βάλω ψευδάριο μέσα μου, ούτε αυτά που έχουν μέσα τα εμβόλια. Και δεν έχω πάθει τίποτα. Αυτά τα πράγματα. Τώρα, άμα κάποιο είναι τόσο χαζός και θέλει να, για να κρατήσει τη δουλειά του, γιατί σκέφτεται τα παιδιά του, όχι πώς θα φάνε τα παιδιά του, να κάνει ψηφιακά εμβόλια και να βάλει τσιπάκια, είναι γερασμένο. Γιατί αντζέφαλο λέει: υποκάλυψε, λέει 4,5 χρόνια και δεν του πανηγύρισε τελική. Ή τώρα και 4,5 χρόνια εσύ θα χάσει την αιωνιότητα που, όπου και να μην υπάρχει που λε εσύ. Λαδώστε λίγο συνειδητικά, μισό λεπτό. Πάρτε λέει 10 κουτιά σφαίρες, πάρτε και 10 πράγματα survivor. Να είστε ασφαλείς και αυτά λέει να μην γίνουν χαμένα, δεν θα σας πάνε. Λέει απλά πάρτε τα του. Μάλλον. Και εννοείται, έχει δίκιο, γιατί εννοείται ότι δεν θα είμαστε και λίγοι. Δηλαδή, το αυτό που λέει ο Βαγκελάτος και κάθε Βαγκελάτος, κάθε δημοσιογράφος, δεν μα ήτανε. Τι νομίζετε, είμαστε 10 άτομα. Τι θα είμαστε 20 άτομα. Πάνω από 1 εκατομμύριο θα είναι και. Πού του βάλει μέσα ποινικά όλου. Δεν κατάλαβε. Εκεί κάπου εκεί, γι' αυτό σου λέω. Η εξαθλίωση μετά θα γίνει και ένα φίλο. Όλα αυτά, παιδί μου όμω. Θα φέρουν και άλλη εξαθλίωση. Και άλλη εξαθλίωση. Και άλλη εξαθλίωση. Και άλλη εξαθλίωση. Με αποτέλεσμα, παιδί μου, μετά να τα αποζητάει ο κόσμο αυτό το πράγμα. Καταλαβέ. Ποιο πράγμα. Το εμβόλιο. Την τσιπάκι. Εκτό και άμα τυχόν πάει ο Θεό και γίνει προφητή με την πόρτα. Αυτό είναι γραμμένα. Δηλαδή, τελευταία, για να κάνουμε το εμβόλιο, θα γίνει τρίτο παγκόσμιο πόλεμο. Θα έρθει πείνα. Θα έρθει ο Αντίχριστος. Λοιπόν, θα ξέρουμε. Θα σου το κάνω πιο εύκολο για να το εξηγήσω. Και τελευταία, δηλαδή, θα παρακαλάμε για εμβόλιο. Λοιπόν, θα σου κάνω μια πιο εύκολα για να το εξηγήσω, να το καταλάβεις. Λοιπόν, έτσι πως πάει η κατάσταση, αυτοί θέλουν να δημιουργήσουν επιστημική κρίση και πόλεμο για να βάλουμε το τσιπάκι. Οι προφητείες όμως των Αγίων μας, δηλαδή ο Κοτμιμάστολος, ο Ιωσήφ, ο Βαροπαιδινός, ο Άγιος Παΐσιος, έχουν πει ότι πριν γίνει αυτό, θα παρέμβει ο Θεός την ώρα του πολέμου, θα υπάρχει ένας μαμαρωμένος βασιλιάς, ο Ιωάννης ο Βαρτάτζης, ο οποίος... Αυτός που ήταν πήγε την πρώτη φορά τη γάνιζε ψάρια. Ναι, αυτός λοιπόν. Τι βασιλιάς ήταν αυτός. Ο οποίος πλέον έχει σηκωθεί, έχει ένα στιγμή. Εντάξει, έχει ξεμαμαρωθεί, να το πω έτσι. Ναι. Και ο οποίος, μόλις σταματήσει ο πόλεμος, για 33 χρόνια, όσο κρατάει μια γενιά, όπως κράτησε ο Χριστός, ναι, θα επικρατεί η ειρήνη στον κόσμο και χαρά. Ναι. Και έτσι, δεμός, θα κηρυχθεί το Ευαγγέλιο σε όλη την οικουμένη, σε όλο τον κόσμο. Και μετά θα εμφανιστεί. Θα πάρουμε τα βουνά. Λοιπόν, κατάλαβα. Και μόλις έρθει ο παρμαρωμένος βασιλιάς να εμφανιστούμε για 33 χρόνια να τη βγάλουμε πούδρα. Κοίταξε, όταν εμείς πούδρα δεν εννοεί θα έχεις. Πούδρα δεν εννοεί θα έχεις στο YouTube και τέτοιο. Θα ξεχάσει τα που ήξερες. Και θα λέει, θα πάθει, υπάρχει άλλο. Ο μισθός του χριστιανού, ο μισθός του ανθρώπου ήταν διαφορετικός, ο παιδί μου. Δεν θα πει κάτι αυτό το πράγμα. Κατάλαβα. Έγινε ρε καλά. Κατάλαβα. Αυτό είναι. Αυτά. Η μέθοδος του λόγου όπως ήταν αυτό που μου άρεσε περισσότερο από όλα. Η μέθοδος του λόξιγκα να μας πηγαίνουν συνέχεια έτσι τώρα, μέχρι να πετύχουμε το σκοπό του. Λόξιγκα. Λόξιγκα μέχρι να τα ξέρεις τι εννοώ, τώρα με το που βγούμε έξω, τα παίρνουν όλοι τηλέφωνο και τα λένε «Άτσε μας δεκαεπά και τι είναι αυτά που έλεγες και άδευε πλάκα». Όπως λέει το κάτι παιδάκι και πέρα που λένε που κοροϊδεύουν. Μόλις ξαναφάνε το επόμενο μάτωμα, πού θα κάτσουν σαν τα κουτάβια εκεί που
που όταν μαγείς είσαι στο σπίτι και έχεις και ένα κουτάβι που κρύβεται κάτω από τα παίζει, φου, θα γραφτούν κάτω από τα παίζει πάλι και θα λένε, τώρα τι γίνεται. Τότε όμως ήταν ακόμα πιο δύσκολα, κατάλαβες. Γι' αυτό κουταβάκια, ναι, γι' αυτό κουταβάκια πρώτα, κοιτάξτε. Ναι, γιατί υπάρχει μέθοδος του λόξιγκα και δεν έχει πάρει χαμπάρι. Γι' αυτό κουταβάκια, προσέξτε από τώρα, φροντίστε, φτιάξτε, κάντε, ράντε. Ναι. Γιατί το αύριο δεν το ξέρει κανείς, εκτός από αυτούς τους τουλάκες που μας παρουσιάζουν σαν κανονικό. Εντάξει, αυτά. Έγινε ρε γκρεμπά. Good night. Good night. Ραντεβού στη μέθοδο του λόξιγκα. Να γουστάω. Τσάω. Αν θα πάω από λόξιγκα, θα πάω από λόξιγκα, ξέρω εγώ. Γεια.